Ζίζη, Χριστό. τι θα κάνουμε σήμερα? Τατουάζ. Μην φύγεις εκτός πλάνου. Αυτό είναι το recap της εβδομάδας στο Blink Tattoo Studio. Και τι εβδομάδα ήταν αυτή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με λίγο μπύρα, ένα τσιγαριλίκι, όλα, και ας συμπληρώσουμε λίγο το καρέ με piercing, tooth gems και φυσικά σεμινάρια. Γιατί εδώ και μαθαίνουμε και περνάμε καλά. Blink Kiss Cam. Ουλαλά. Έλα ρε Στέλιο, στείλε και εσύ. Έλα ρε τώρα. Ο Θέμης όμως μες στην τρελή χαρά γιατί μόλις αποφοίτησε με πτυχίο Blink Certified Artist Professional Level. Ενώ ο Ζακ ετοιμάζεται να πέσει με αλεξίπτωτο. Όχ, τι έγινε, χτύπησε. Για να δω το χέρι σου, ρε Ζακ. Α, για να λένε όλοι, έχει καλό χέρι ο Ζακ. Από την άλλη όμως, ο Στέλιος βάζει πλάτη στο μαγαζί. Ενώ η Κατερίνα μας έβγαλε τα μάτια. Η Ελένη έβαλε ένα χεράκι και χόρεψε με τις νύμφες. Η Νίκη, πτυχιούχος από τα σεμινάρια, έκανε αυτό. Ενώ η Μαριάννα έβαλε καρδιά σε αυτό το τατουάζ. Και έναν David Bowie. Ο Μπάμπης όμως μας μάγεψε με πολλά και υπέροχα piercing. Όλοι παίξανε μπαλίτσα αυτή την εβδομάδα, ακόμα και ποδοσφαιριστές που δεν θα αποκαλύψουμε το όνομά τους. Μην βάλουμε κανένα αυτό γκολ, τραυματίας είναι ο άνθρωπος. Να μην κάνουμε και ένα αγγελάκι. Να το κάνουμε. Αυτή την εβδομάδα σχεδιάσαμε και έναν υπέροχο τζόκερ, τον οποίο τοποθετήσαμε υπέροχα στη γάμπα του φίλου μας. No money, no funny, όπως λέει και το ρητό. Και ας κλείσουμε με την Ζίζη, η οποία μας τάγκαρε τον τοίχο. Αυτό θα πει Wall of Fame. Κόλαση.